Τι κάνετε? Καλά. Τι είναι, Μπίλη? Καλά, Τσαλή. Τι θα γίνει? Είστε καλά? Καλά, φίλε. Ανεβασμένος σε βλέπω. Κερδίσαμε. Εντάξει. Μπράβο. Πώς θα πάτε? Καλά λέμε. Κι εγώ καλά. Παρόλο που μας βγήκε η ψυχή σήμερα και στα Γέννενα η ΑΕΚ. Αλλά δεν πειράζει. Τους κερδίσαμε. Τώρα έχουμε 11 βαθμούς. Ναι. Ναι. Τώρα με το Μαθριακό παίζουμε έξω. Δεν ξέρω τι θα γίνει στην Κομωτινή. Το σκέφτομαι πολύ σοβαρά. Η ομάδα θέλει ενίσχυση και θέλει και παίκτες. Εμένα χρειάζεται αυτή τη στιγμή λεφτά να πληρώσει αυτούς τους ποδοσφαιριστές που χρωστάει, γιατί θα μπλέξει άμα δεν βρει λεφτά. Ας ελπίσουμε, Τσαλή, να βρει το πάτημα ο κ. Φεντιάδης και να πάρει την ΑΕΚ να ησυχάσει. Η ΑΕΚ θα ησυχάσει, όχι ο Φεντιάδης, ο Φεντιάδης. Η ΑΕΚ. Να στείλω χαιρετισμούς σε δύο φίλους μου. Μισό λεπτάκι. Να δω πώς λέγω τα παιδιά. Ναι. Στο Λάζαρο και στο Λάμπρο. Τι φίλοι σου, δεν τα θυμάστε τα παιδιά, δεν θυμάστε τους φίλους τους γραμμένους, έτσι. Όχι, απλά δεν μπορώ να το γράψω καλά. Να είναι καλά, οι φίλοι μου είναι κολλητοί μου. Κολλητές. Είναι τα παιδιά, να πω, είναι τα παιδιά της αστυνομίας, στο Καματερό, που με αγαπάνε πάρα πολύ. Ασφάλιτες. Ναι. Και είναι αεκάρες. Ένας είναι ΑΕΚ και ένας Ολυμπιακός που με συμπαθούν πάρα πολύ και τους στενοχώρησα λίγο. Ωραία. Μπορώ να τους εφερώσετε ένα τραγουδάκι ελληνικό ή ξένο, όποιο θέλουνε. Έγινε. Θα σου αφιερώσω ένα τραγουδί. Σου αφιερώσω το τραγουδί, ναι. Ναι. Εντάξει. Να βάλουμε ένα και ξέχασα να σας πω ότι την Πέμπτη φεύγω για Αγγλία. Ναι. Μήπως συναντήσω το Φεντιάδη και... Αφού ο Φεντιάδης είναι εδώ και κάνει επαφές με τους πιστωτές, δεν θα πάω στην Αγγλία. Δεν είναι εδώ ο Φεντιάδης. Και ποιος κάνει επαφές με τους πιστωτές? Ο αδερφός του. Οκ, εντάξει. Έγινε, Βασίλη. Ας ελπίσουμε να την πάρει την ΑΕΚ ο Φεντιάδης. Μακάρι, για να βρει τον δρόμο της. Και να βρει και η ΑΕΚ τον δρόμο της. Αλλά και ο Παναθηναϊκός. Ναι. Να είστε καλά. Εντάξει. Έγινε, Βασίλη. Έγινε, γεια. Ευχαριστούμε πολύ.